Φίλοι μας, γεια σας. Σάββατο σήμερα και πάλι μαζί για μια ανοιξιάτικη γρανίτα από Σολφές. Και λέω ανοιξιάτικη γιατί παρά τη συννεφιά των τελευταίων ημερών, η άνοιξη, όπως και να το κάνουμε, εισβάλλει ασυγκράτητη. Γρανίτα από Σολφές λοιπόν, και ελάτε στο σημερινό περιοδικό να γυρίσουμε μαζί την 16η σελίδα της Ελπίδας, που μετά από 20 χρόνια καλλιτεχνικής προσφοράς επιμένει στο ποιοτικό τραγούδι. Δεκαετία του 60 και ο τραγουδιστής των Strangers Αντώνης Βαρσαμούδης τραγουδάει για εσάς το χθες και το σήμερα. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life you've been only waiting for this moment to arise. You've been only waiting for this moment to arise. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life you've been only waiting for this moment to be free. You've been only waiting for this moment to be free. Blackbird, fly. Blackbird, fly into the light of the dark black night. Αντώνη Βαρσαμούδη, καλώς ήρθες στην εκπομπή Γρανίτα από Σολφές. Καλώς σας βρήκα. Ένας σημερινός μαέστρος και ενορχιστρωτής. Τι πήρε, τι επιδράσεις δέχτηκε ή δέχεται ακόμη από την δεκαετία του 60 όταν ξεκινούσε σαν ένας απλός κιθαρίστας? Για να μην σου πω ψέματα, σήμερα το μόνο που κρατάω είναι μια γενική εικόνα, η κουλτούρα, η μόρφωση, αν θέλεις, η πείρα. Πέρα από αυτό τίποτα. Σήμερα ζω το σήμερα, υπάρχω και δουλεύω εδώ. Από το παρελθόν το μόνο που κρατάω είναι μερικές φωτογραφίες σε κάποια άλμπουμ. Μάλιστα ούτε εγώ, η μάνα μου. Μιλάω για κάποιες βάσεις. Δεν νιώθεις ότι εκείνη η εποχή σου πρόσφερε κάποιες βάσεις για να συνεχίσεις? Πολιτιστικές αναφορές και σίγουρα κάποια πείρα. Τι νομίζεις ότι ουσιαστικά άλλαξε από τότε ως σήμερα? Και για να το κάνω πιο συγκεκριμένα, στον τρόπο που διασκεδάζει ο κόσμος ή στον τρόπο που δέχεται τα διάφορα ακουστικά μηνύματα? Θα μπορούσα να σου απαντήσω με αυτό το στίχο κάπου που το έλεγε ο Παπάζογλου. Όλα τα ίδια μένουνε και όλα αλλάζουν, κάτι τέτοιο έλεγε. Δηλαδή όλα αλλάξανε, στην πραγματικότητα όμως παραμένουν όλα τα ίδια. Δηλαδή, άλλαξε το σκηνικό γύρω μας, άλλαξε η κοινωνική συμπεριφορά των ανθρώπων, άλλαξαν οι άνθρωποι, αλλά και δεν άλλαξαν. Δηλαδή, παρόλα αυτά, τα όνειρά τους, οι πόθοι τους, ο τρόπος που αγαπάνε και ο τρόπος που διασκεδάζουν είναι ο ίδιος. Λοιπόν, αυτό δεν άλλαξε. Σίγουρα όμως άλλαξαν τα πάντα γύρω μας. Θέλεις να πεις ότι διασκεδάζουμε τον ίδιο τρόπο που διασκέδαζαν και τότε? Όχι, δεν θα το έλεγα. Δεν θα το έλεγα. Τότε ζούσαμε σε μια Ελλάδα με μια χούντα, μια τριτοκοσμική όψη, πανφτωχή χώρα. Τώρα κάπως έχουν βελτιωθεί τα πράγματα και έχει πέσει ένας ειδονισμός, θα το έλεγα ευδαιμονισμός. Έχει πέσει ένα τέτοιο πράγμα στη ζωή μας και μια ευκολία
Και αυτή η ευκολία θα είναι και η καταστροφή μας για το αύριο και αυτήν προσπαθούμε να προλάβουμε εμείς που ζούμε και δουλεύουμε σήμερα. Σε μια γωνιά απόψε περιμένει, είναι 9 και ακόμα περιμένει. Όμως εγώ δεν πρόκειται να πάω, το κέφι μου απόψε δεν χαλάω. Στην παγωνιά τώρα που θα είναι μόνη, αν το σκεφτεί δεν πρέπει να θυμώνει, γιατί κι αυτή πολλά μου είχε κάνει. Ήρθε η σειρά της κι αυτό πάλι δεν φτάνει. Τώρα ίσως να καταλάβει ότι μες στη ζωή όλα πληρώνονται μια μέρα, τώρα πληρώνει αυτή. Σε μια γωνιά απόψε περιμένει, είναι 9 και ακόμα περιμένει. Σε μια γωνιά απόψε περιμένει, είναι 9 και ακόμα περιμένει. Να καταλάβει ότι μες στη ζωή όλα πληρώνονται μια μέρα, τώρα πληρώνει αυτή. Σε μια γωνιά απόψε περιμένει, είναι 9 και ακόμα περιμένει. Σε μια γωνιά απόψε περιμένει, είναι 9 και ακόμα περιμένει. Αντώνη, σε πείσαμε προηγουμένως να μας τραγουδήσεις το ραντεβού. Και λέω σε πείσαμε γιατί γενικά παρουσιάζεις μια αρνητική στάση στη δεκαετία του 60. Τι συμβαίνει τελικά με αυτή τη δεκαετία του 60, γιατί? Δεν συμβαίνει τίποτα. Την αγαπάω, τη λατρεύω, αλλά την έχω μέσα στα άλμπουμ. Εγώ ζω το σήμερα. Ζω και υπάρχω και δουλεύω και εργάζομαι σήμερα. Και αυτά που κάνω σήμερα για μένα έχουν μεγάλη σημασία. Και το παρελθόν το έχω αφήσει πίσω μου. Να κάνουμε μια μικρή αναφορά, δεν είναι αναβίωση, γιατί βλέπω ότι με τη δεκαετία του 60 έχεις αποκόψει πλήρως. Τραγούδησες στους Strangers πρώτα, το 68 και 69, το 70 για 1 ή 2 φεγγάρια, κυριολεκτικά μόνο στους Olympians, μετά για μια διετία στους Uptight και μετά έφυγα στο εξωτερικό. Πού πήγες? Στο Παρίσι. Έκανες κάποιες σπουδές εκεί? Ναι, έκανα μουσικολογία. Οι σπουδές που έκανες στο Παρίσι, νομίζεις ότι ήταν καθοριστικές για την περαιτέρω καριέρα σου? Ναι, για τη σημερινή μου ζωή ναι, σίγουρα. Από τους μεγαλύτερους. Από εκεί και μετά άρχισα να κάνω αυτά που κάνω τώρα. Εκεί δηλαδή έμαθα αυτά που ξέρω τώρα, αυτά με τα οποία δουλεύω το σήμερα, και εκεί πήρα και κάποιες άλλες αναφορές επάνω στη δουλειά μου, κάποιες άλλες πληροφορίες, κάποια μόρφωση. Δεν θα το έλεγα μόρφωση, είναι φτηνή λέξη. Πώς και δεν αποφάσισες να κάνεις μια καριέρα στο Παρίσι? 7 χρόνια είναι αρκετό χρονικό διάστημα. Είμαι Γρεκός. Αυτό φτάνει? Φτάνει. Η δεκαετία του 60 πέρασε. Πολλοί που ασχολούνταν με τη μουσική τότε, επώνυμοι, σταμάτησαν να ασχολούνται. Εσύ όμως συνεχίζεις ενεργά. Αντώνη, με τι ακριβώς ασχολείσαι αυτόν τον καιρό και ποια τα σχέδιά σου για το μέλλον? Είμαι μαέστρος και ενορχιστρωτής σε οτιδήποτε χρειαστεί. Δηλαδή από κέντρα, από δίσκους, από οτιδήποτε χρειαστεί. Όπου χρειάζεται μουσική ενορχίστρωση και διεύθυνση ορχήστρας, εκεί μπορώ να δουλέψω εγώ. Αυτό κάνω. Κάποια σχέδια για το μέλλον, για τίποτε άλλο? Γράφω και τραγούδια. Και στιχουργός δηλαδή? Ναι, γράφω και τους στίχους. Ειδικά αυτό το τραγούδι το τελευταίο είναι δικό μου. Αλλά αυτά τα τραγούδια δεν τα γράφω για την αγορά, γιατί η αγορά έχει πάρει άλλους δρόμους σήμερα και δεν μπορώ να μπω μέσα σε αυτή την αγορά τώρα αμέσως, ούτε ίσως να μην το θέλω κιόλας.
Γι' αυτό και αυτά τα τραγούδια τα έχω για το σπίτι μου, για τους φίλους μου, Και για δεν την παρέα να γίνουν μου, εμπορικά. για το Τζάκι, να τα ακούει ο γάτος μου, να τα ακούω εγώ ξανά και να τα χαίρομαι. Να, γι' αυτό τα γράφω. Για να μπορώ να αισθάνομαι εγώ καλά. Ευχαριστούμε τον Αντώνη Βαρσαμούδη που ήταν σήμερα μαζί μας στη Γρανίτα από Σολφέζ. Ποτήρι, ποτηράκι, πίνω τα χρόνια που περνούν. Κάθε μέρα, κάθε ώρα είναι γιορτή για μένα. Τώρα μέσα απ' τα δάχτυλά μου σαν την άμμο αργό κυλάει η ζωή μου. Και όλο αλλάζει σχήμα σαν τις λιμνούλες της βροχής. Λάμπουν στο σκοτάδι, είμαι καλά και πίνω και χορεύω, είμαι καλά. Στην τροχιά μου ταξιδεύω, είναι ένα δώρο ακριβό η θέση μου στο χώρο. Το κρασί, σαν κρασί σε αραβώνα, χύνομαι, λιώνω σαν κερί. Καίγεται η κάθε μου στιγμή, μέσα στο αίμα μου κυλάει και το ανάβει και περνάει χρόνο το χρόνο. Ατέλειωτες στιγμές αργοκυλάει η ζωή. Μα πιο ψηλά η ψυχή μου φεύγει και πετάει σαν της αγάπης το πουλί είμαι καλά. Γιατί όλο κάτι θέλω, είμαι καλά. Τα όνειρά μου διαστέλω και προβάλλονται σε οθόνη μαγική μέσα στην πόλη.